Σήμερα το θέμα μας είναι το Internet of Things, που είναι το επόμενο βήμα μεγάλο της τεχνολογίας. Σίγουρα ενδιαφέρει πάρα πολύ κόσμο και προσωπικά πιστεύω ότι θα φέρει φοβερή αλλαγή στον τρόπο που λειτουργούν οι επιχειρήσεις και όχι μόνο. Και για αυτό το σκοπό, επειδή τώρα ξεκινάει και είναι πολύ ενδιαφέρον να δούμε μια νέα ομάδα πώς ξεκινάει να ασχολείται με αυτό, θα έρθει να μιλήσει ο Χρυσόστομος Κούρας για τη νέα προσπάθεια που ξεκινάνε τα παιδιά. Καλησπέρα, παιδιά. Ονομάζομαι Χρυσόστομος Κούρας, είμαι μηχανολόγος μηχανικός και εκπροσωπώ μια ομάδα νέων παιδιών που ασχολούμαστε με το Internet of Things, την GRIOT. Σήμερα λοιπόν θέλουμε να σας παρουσιάσουμε το The Things Network, το οποίο είναι ένα δίκτυο που είναι απόλυτα συμβατό με το Internet of Things, όποια η θεματολογία η σημερινή. Τι είναι λοιπόν το The Things Network? Το δίκτυο πραγμάτων, όπως θα μπορούσαμε να το πούμε στα ελληνικά, είναι ένα δίκτυο ανοιχτό, αποκεντρωμένο και ελεύθερο, που διακινούμε μέσα από αυτό δεδομένα, ακολουθεί τη λογική του Internet of Things και βασίζεται στη συνεισφορά του κοινού. Είναι λοιπόν χτισμένο μέσα από τους χρήστες του και εξυπηρετεί δικές τους ανάγκες. Ανοιχτό διότι ακολουθεί τις αρχές του Open Data και του Open Search, είναι εντελώς προσβάσιμο από κάθε χρήστη. Αποκεντρωμένο διότι λειτουργεί αυτόνομα, όλες οι συσκευές λοιπόν που συνθέτουν αυτό το δίκτυο μπορούν να προστίθενται και να αφαιρούνται δίχως να δημιουργείται κανένα απολύτως πρόβλημα. Και ελεύθερο, διότι δεν υπάρχει καμία συνδρομή, είναι ελεύθερο προς χρήση από τον καθένα. Η προσπάθεια του The Things Network ξεκίνησε από την Ολλανδία και συγκεκριμένα την πόλη του Άμστερνταμ, όπου χαρακτηριστικά καλύφθηκε η πόλη αυτή μόλις 6 εβδομάδες και χρησιμοποιήθηκαν μόλις 5 συσκευές Wi-Fi και αλλιώς Gateway. Οι συσκευές αυτές οι οποίες συνθέτουν το The Things Network, το δίκτυο των πραγμάτων, έχουν περίπου κόστος όσο ένας φορητός υπολογιστής. Και η αρχική προσπάθεια προώθησης που κάνανε οι Ολλανδοί στο Άμστερνταμ ήταν μέσω του Kickstarter, όπου χαρακτηριστικά βλέπετε ότι μόλις ένα μήνα, από τον Οκτώβριο έως τον Νοέμβριο του 2015, συγκεντρώθηκαν περίπου 295.000 ευρώ από 934 υποστηρικτές. Στο χάρτη βλέπετε την προσπάθεια οικοδόμησης δικτύων The Things Network ανά πόλη, που αυτή τη στιγμή περίπου βρίσκεται στις 60 πόλεις και είναι σε εξέλιξη. Και εμείς εδώ στην Αθήνα έχουμε ξεκινήσει την αντίστοιχη προσπάθεια, την οποία και θα σας δείξω παρακάτω αναλυτικότερα. Ποιο είναι το όραμα που βασίζεται αυτό το δίκτυο και οι άνθρωποι που το εξυπηρετούν? Η δημιουργία ενός παγκόσμιου δικτύου Internet of Things, το οποίο φτιάχνει από τους πολίτες για να εξυπηρετεί τις δικές τους ανάγκες. Το κύριο χαρακτηριστικό αυτού του δικτύου είναι η ελεύθερη μεταφορά των δεδομένων, η οποία δεν υπόκειται σε κανέναν περιορισμό και σε καμία κριτική. Ο καθένας λοιπόν θα μπορεί να μεταφέρει μέσα από αυτό το δίκτυο δεδομένα που συλλέχθηκαν από αισθητήρες, άρα σημαίνει ότι μιλάμε για μεταφορά δεδομένων μικρού όγκου, και να τα χρησιμοποιεί και να τα αναλύει αναλόγως. Σε αυτό το δίκτυο δεν επιτρέπονται μονοπόλια, ούτε κάποια άλλη περιορισμοί της οποιασδήποτε αγοράς. Είναι ένα ελεύθερο open source δίκτυο. Οι αρχές στις οποίες είναι δομημένο αυτό το δίκτυο είναι η ασφάλεια, όλα τα δεδομένα κρυπτογραφούνται κατά τη μεταφορά τους και τη μετάδοση. Η ουδετερότητα, δεν υπάρχει δηλαδή διαφορετική μεταχείριση μεταξύ αυτών των δεδομένων. Η ανοιχτότητα, όλη η τεχνολογία που αναπτύχθηκε είναι και θα παραμείνει ανοιχτή στο πλαίσιο του Open Source. Και η αποκέντρωση, η οποία είναι ενσωματωμένη στην αρχιτεκτονική και έτσι μπορεί κάθε συσκευή που συνθέτει αυτό το δίκτυο να προστίθεται ή να αφαιρείται αυτόνομα, δίχως να επηρεάζει τις υπόλοιπες. Τα κύρια χαρακτηριστικά, όπως τα έχουμε συνοψίσει στην παρουσίαση για το The Things Network, και ίσως είναι και τα χαρακτηριστικά που το κάνουν να ξεχωρίζει από άλλα δίκτυα, είναι το μεγάλο εύρος κάλυψης λόγω της χρήσης του πρωτοκόλλου επικοινωνίας LoRa,
Εδώ μπορούμε να πούμε ότι είναι μεγαλύτερο σε αντίθεση με άλλα δίκτυα όπως το Wi-Fi, το Bluetooth ή το Zigbee. Η χαμηλή κατανάλωση ενέργειας, αυτό μας δίνει το πλεονέκτημα να έχουμε μεγάλη αυτονομία στις συσκευές που μετράμε. Το χαμηλό κόστος του εξοπλισμού, ενδεικτικά θα σας αναφέρω ότι οι συσκευές κόβων κοστολογούνται περίπου από 300 ευρώ μέχρι 1000 ευρώ, ανάλογα το τι θέλουμε να πετύχουμε σε επίπεδο κάλυψης. Το χαμηλό ευρωζώνης, ότι η μεταφορά των δεδομένων είναι περίπου έως 50 kbps, χαμηλό bandwidth. Υπάρχει δυνατότητα μέσα από αυτές τις συσκευές να συνδεθούμε στο διαδίκτυο και ότι οποιαδήποτε συσκευή προστίθεται συνθέτει ένα δίκτυο που ανήκει εντελώς στους χρήστες του. Αυτό το δίκτυο τώρα ενδεικτικά μπορούμε να αναφέρουμε κάποιες εφαρμογές που κυρίως ξεκίνησαν από τους Ολλανδούς και φιλοδοξούμε να τις μεταφέρουμε και στη δικιά μας αθηναϊκή κοινότητα, το Things Network Athens Community. Είναι για παράδειγμα ένας αισθητήρας ποδηλάτου, που λίγο πολύ φαντάζομαι όλοι έχετε ένα ποδήλατο. Έχουμε λοιπόν ένα αισθητήρα που μπαίνει πάνω στο ποδήλατο και με αυτόν βλέπουμε αν, ενώ δεν είμαστε σε αυτό, υπάρχει κάποια κίνηση ή μπορούμε να το εντοπίσουμε. Πάλι με το πλεονέκτημα που σας ανέφερα προηγουμένως της χαμηλής κατανάλωσης ενέργειας. Αυτό είναι το πλεονέκτημα. Ένας αισθητήρας στάθμης νερού, που για παράδειγμα στο Άμστερνταμ χρησιμοποιούν μέσα στις βάρκες, στα σκάφη, έτσι ώστε να δούμε αν υπάρχει αυξημένη στάθμη νερού μέσα στη βάρκα, οπότε κινδυνεύει με βύθιση. Στέλνει λοιπόν αισθητήρα σε ένα σήμα και το σήμα αυτό μεταφέρεται μέσω του The Things Network μέχρι τον χρήστη και ενημερώνεται για τον κίνδυνο που διατρέχει το σκάφος. Υπάρχουν επίσης αισθητήρες έβρεσης κατοικιδιών που είναι σε εξέλιξη ακόμα. Όλη αυτή η τεχνολογία γενικότερα είναι σε εξέλιξη. Και ενδεικτικά μπορούμε να αναφέρουμε ότι μπορούν να χτιστούν εφαρμογές Smart Cities και Smart Buildings, έξυπνων πόλεων και έξυπνων κτηρίων. Σαν αθηναϊκή κοινότητα, το Athens Community του The Things Network, η οποία έχει ξεκινήσει εδώ και λίγους μήνες, αυτά που έχουμε κάνει είναι ότι πρώτον σχηματίσαμε την κοινότητα και ενημερώσαμε τους Ολλανδούς για την πρόθεσή μας να ασχοληθούμε ενεργά με το κομμάτι του The Things Network, οπότε πήραμε την έγκριση και είμαστε ας πούμε, μέσα και στην επίσημη ιστοσελίδα τους και παίρνουμε όλη την τεχνογνωσία από αυτούς. Έχουμε εγκαταστήσει τις δύο πρώτες συσκευές Gateway, οι οποίες θα σας δείξω παρακάτω και τη φωτογραφία και την κάλυψη που έχουμε πετύχει μέχρι τώρα στην Αθήνα. Έχουμε μεταφράσει τα δύο βασικά έγγραφα του δικτύου, που είναι το Mission και το Manifest, η αποστολή και η διακήρυξη όλου αυτού του δικτύου, και είναι ανεπτυγμένα στο επίσημο site του GitHub. Και τέταρτον, αυτό που είναι ακόμα σε εξέλιξη, αλλά φιλοδοξούμε να το αναπτύξουμε ακόμα περισσότερο, είναι η δημιουργία case studies, για να μπορέσουμε να κάνουμε την πρακτική εφαρμογή. Διότι οποιοδήποτε δίκτυο, αν δεν υπάρχει μια πρακτική εφαρμογή, δεν έχει νόημα να υφίσταται. Στο χάρτη εδώ πέρα βλέπετε την κάλυψη που έχουμε πετύχει στην πρώτη φάση και δεξιά βλέπετε τις δύο συσκευές που είναι εγκατεστημένες. Περίπου μιλάμε για μια περίμετρο, για μια ακτίνα κάλυψης γύρω στα 8 χιλιόμετρα. Η μία συσκευή είναι και τοποθετημένη στην περιοχή της Νέας Μύρνης και η άλλη στον Ελαιώνα. Τα επόμενα βήματα, τα οποία πραγματικά θέλω να δείτε και εσείς τι από αυτά σας ενδιαφέρει, διότι όπως σας είπα, το Things Network είναι μια κοινότητα, δεν είναι κάτι προσωπικό, είναι κάτι που απευθύνεται σε όλους μας και σε όλους σας. Είναι πρώτον να ενισχύσουμε λοιπόν αυτή την κοινότητα, να έρθουν και άλλα μέλη σε αυτή την προσπάθεια, για να μπορέσουμε να αναπτύξουμε περισσότερο και τεχνολογία και τα παραδείγματα των πρακτικών εφαρμογών, αλλά να προσθέσουμε και άλλες συσκευές. Να προμηθευτούν λοιπόν επιπλέον συσκευές για να κάνουμε μεγαλύτερη την κάλυψη στην πόλη της Αθήνας. Να σχηματίσουμε ανεξάρτητες ομάδες, όπως ήδη υφίσταται δύο ανεξάρτητες ομάδες στην αθηναϊκή κοινότητα, η GIA και η X-Machina. Να σχηματίσουμε λοιπόν και άλλες ανεξάρτητες ομάδες, οι οποίες θα εργάζονται με σκοπό να αναπτύξουμε το δίκτυο. Να επεκτείνουμε μελλοντικά ενδεχομένως το δίκτυο The Things Network και σε νέες πόλεις εκτός Αθήνας. Και να επικοινωνήσουμε όλη αυτή την προσπάθεια, διότι θεωρούμε ότι επειδή αυτό το δίκτυο φτιάχνεται από τους ίδιους τους χρήστες για να καλύψει τις δικές τους ανάγκες, πρέπει να επικοινωνηθεί και να γίνει γνωστό. Εδώ βλέπετε τους τρόπους με τους οποίους μπορείτε να επικοινωνήσετε με την ομάδα.
να πάρετε πληροφορίες, να δείτε τεχνογνωσία και να έρθετε σε επαφή, έτσι ώστε να αναπτύξουμε και να μεγαλώσουμε αυτό το δίκτυο, το οποίο το μεγάλο πλεονέκτημα και αυτό που θα ήθελα έτσι κλείνοντας την παρουσίαση να σας πω είναι ότι μιλάμε για ένα δίκτυο που είναι δωρεάν, ελεύθερο, προσβάσιμο από όλους, δεν ανήκει σε καμία εταιρεία και ανήκει στους χρήστες ισόμοσα όπως αυτοί συμμετέχουν για να το δημιουργήσουν και να καλύψουν ολόκληρη την πόλη στην οποία απευθύνεται. Ευχαριστώ για την προσοχή σας και οποιαδήποτε πληροφορία θέλετε.